Χαίρετε. Καλώς ήλθατε στο πρώτο επεισόδιο της σειράς Personal Spiritual Training. Θέμα της σημερινής εκπομπής είναι οι στόχοι. Οι στόχοι χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Στους βραχυπρόθεσμους, όπως να χάσω κάποια περιττά κιλά, να κόψω το κάπνισμα, το τζόγο, και τους μακροπρόθεσμους, όπως να βελτιώσω την οικονομική μου κατάσταση, να γνωρίσω καλύτερα τον εαυτό μου και ούτω καθεξής. Όσο περισσότερους στόχους θέτετε, σύμφωνα με τους ειδικούς, τόσο το καλύτερο. Αδειάστε λοιπόν το μυαλό σας πάνω σε ένα φύλλο χαρτί, ξεδιπλώνοντας όλα τα θέλω σας. Μην πείτε αυτό δεν μπορώ να το καταφέρω ή το τάδε είναι αδύνατο, γιατί πάντα δυνατά το πιστεύονται. Όσο εδώ όλα καλά. Τι είναι αυτό τότε που μας επηρεάζει αρνητικά και δεν μπορούμε να πετύχουμε τους στόχους μας? Πρώτον, δεν τους θυμόμαστε. Οι λύθοι σύμφωνα με τους αρχαίους Έλληνες θεωρούνταν οι αδελφοί του θανάτου και του ύπνου, ενώ για τους πατέρες της Εκκλησίας ως ένας από τους τρεις γίγαντες που μας οδηγούν στην αμαρτία. Στον αντίποδα της λύθης βρίσκεται η μνήμη του Θεού, η οποία σύμφωνα με τον Άγιο Γρηγόριο τον Θεολόγο είναι σημαντικότερη και από την αναπνοή μας. Ξεχνώντας λοιπόν για παράδειγμα την πρόνοια του Θεού για τα πλάσματά του, μπορεί να οδηγηθείτε στην αποθάρρυνση και την απελπισία όταν έρθετε αντιμέτωποι με κάποιο πρόβλημα. Γεγονός που θα επηρεάσει και τις σχέσεις σας με τους άλλους, όπως την οικογένειά σας και τους φίλους σας. Ξεχνώντας τι ενοχλεί το φίλο ή το σύντροφό σας ή κάποια σημαντική επέτειο, μπορεί να κατηγορηθείτε για έλλειψη αγάπης και ενδιαφέροντος από αυτόν. Βλέπετε πως όλα συνδέονται μεταξύ τους και αδιαφορώντας για τα μικρά, φτάνουμε σταδιακά να διαφορήσουμε και για τα μεγάλα. Δεύτερον, ο αγχωτικός τρόπος ζωής. Τρέχουμε για να προλάβουμε και όταν φτάσουμε ξεχνάμε το λόγο για τον οποίο τρέχαμε. Θέλουμε να είμαστε σε όλα τέλειοι και όχι απλώς συνεπείς, ξεχνώντας ότι στο κάτω-κάτω είμαστε άνθρωποι και ως τέτοιοι κάνουμε σφάλματα. Τρίτον, τα κινητά τηλέφωνα, των οποίων η υπερβολική χρήση, όπως δείχνουν οι περισσότερες έρευνες, συμβάλλουν στη σημαντική μείωση της μνήμης. Και αυτό επειδή από εργαλείο εκτάκτου ανάγκης έγινε αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μας. Τέτοια είναι η εξάρτησή μας από αυτό, ώστε ακόμη και όταν είμαστε παρέα με τους φίλους μας, αυτό εφευρίσκει τρόπους για να κλέψει την παράσταση. Λύση. Γράφουμε τους στόχους μας σε κάποιο χαρτί και το τοποθετούμε σε οποιοδήποτε σημείο του σπιτιού ή του χώρου εργασίας μας, εστιάζεται περισσότερη η προσοχή μας έτσι ώστε να τους θυμόμαστε. Τους επαναλαμβάνουμε καθημερινά, πρωί και βράδυ, ανακαλώντας στη μνήμη μας τα συναισθήματα που θα βιώσουμε με την επίτευξή τους. Ένας φίλος που βρισκόταν στο τελευταίο στάδιο του καρκίνου έγραψε 3 προσευχές σε 3 φύλλα χαρτί και τα τοποθέτησε σε ένα παράθυρο του σπιτιού του, έτσι ώστε να τις βλέπει και επαναλαμβάνοντάς τες να παίρνει κουράγιο. Αυτά για σήμερα. Η συνέχεια στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε μην ξεχνάτε να γυμνάζετε την ψυχή σας.